Λοιπόν, ρωτάς. Περίμενε 2 λεπτά. Λοιπόν, θα σε ρωτώ και θυμάσαι τι σου είπα. Θα πεις. Τώρα τραβάς. Έλα, περίμενε. Όχι, ξαναπάρ' το. Ναι, Κλείστο, κλείστο. και πάρ' το δεύτερο. Πάρε Ναι. δεύτερο. Γιατί... Κλείστο και ξαναδείξε. Κλείστο, Εντάξει. Λοιπόν, κυρία Δέσποινα, εσύ εφόρεσες τη φορεσιά, έτσι, της έμπονας. Να, γιατί η φωτογραφία μου εκεί πέρα. Ναι, που είσαι και νύφη. Όχι, κοντά στην ύφη είναι. Εκείνη που πάνω, αν τη ζει. Α, που είσαι η μικρή εκεί πέρα. Άμπρα. Ναι. Πόσο χρονών τα φόρεσες? Ω, καλά. Ήσουν μικρή. Και μικρή δεν ήμουν. Ναι, Γιατί με πατέρα μου σαν προσφυγιλία. ναι, Έβλεπε με κολονιάκες στις άλλες. ναι, Εγώ είμαι η φούστα, δεν ήμουν να βάλω ραφτάνια. ναι. Δεν μου λέει μισό λεπτό. Και τι έκαμε. Περίμενε, κυρία Δεσποινα. Επειδή είσαι καλό φόντο, χτυπά το αυτό. Α, χτυπά το φως. Το φως. Ξεκινάμε. Κυρία Δέσποινα, ήρθε η ώρα, πάρουμε την ωραία συνέντευξη που είπαμε, έτσι. Ναι. Θέλουμε να μας πεις πόσο χρονών είσαι. Τώρα, πόσο χρόνο είσαι. Στο 22. Το 22, δηλαδή σε 95. Το 96. 94 στα 95, έτσι δεν είναι. Ναι. Πόσο χρόνο έβαλες τη φορεσιά, πόσο χρόνο τα Η έβαλες. φορεσιά ήμουν τρανίπιον που τα βάλα. Ναι, Άμα είπε ο πατέρα μου στον προσφυγιλία και του λέγε. ναι. Και βρέθηκαν οι κοπέλτες, τις Ναι. έφυγαν θέλουν να τα πουστάτος. Ναι. Ήρθε στο μάνα μου και κόψε τη σπανή και ήξερε να πλοήσει. Γιατί έτσι και έτσι. Περίπου 10 χρονών Παραπάνω. παραπάνω. Μετά που παντρεύτηκες που ήσουν νύφη, ήσουν με τη φορεσιά. Με τη φωτιά μου. Τι, τα αμπονιάτικα. Τα μπονιάτικα. Και τα φόρεσες μέχρι πόσο χρονών. Μέχρι τώρα που τα άνταξα πιο. Δηλαδή 70-80 χρονών τα φορούσες. Έτσι. Πριν 20 χρόνια περίπου τα έβγαλες. Άμπραβο. Αλλά εγώ έμαθα στο χωριό ότι εσύ έκανες και φορεσιές, κεντούσες, έραψες Ναι. και μάλιστα για το σύλλογο στο Βέλγιο, επειδή ήταν τα παιδιά σου εκεί. Ναι, φτά, η φωτογραφία να Ναι, έχουμε και μια φωτογραφία που είναι ντοκουμέντο, θα τη δούμε κι αυτή. Άμπραβο. Έκαμες πολλές φορεσιές. Κάποια έρχεται. Είναι η μέρη, δεν πειράζει. Α, Ναι. Οι αδερφές σου φορούσαν τη στολή. Όχι, καμιά. Μόνον εσύ πιο μεγάλη, Η ευτοξία τα βάλε μερικό καιρό με ευκαλέντα. Εσύ δηλαδή μόνο τα φόρεσες. Εγώ τα φόρεσα μονάχα. Ναι. Και τα αδέρφια σου, τα αγόρια, τη φορέσανε. Ένα μπαλτικάρι. Α, ο Σταυρής, ναι. Είμαστε 6 κόρες σε ένα μπαλτικάρι. Ναι. Ο Σταυρής, Μάλιστα. ναι. Μάλιστα. Η φορεσιά για να κεντηθεί είναι εύκολη. Όχι, δεν Είναι είναι. πάρα πολύ δύσκολη. Όχι, δεν είναι. Ναι. Εγώ έχω μέσα φορεσιά τώρα. Το ξέρω που έχεις κάνει για τις εγγονές σου. Αλλά εσύ επειδή την εκεντούσες και την έραβες, ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Εγώ έκανα αρουσταγλού, όμως σε πήραν τα πιο. Αυτοί έχουν ευθύνη για το σπίτι μου. Ναι. Εσύ ήφαινες κι όλα, έκανες τον αργαλιό. Μέσα. Όλα τα έκανες. Όλα. Όλα τα έκανες. Μπράβο. Να σύρω, να καλαμίσω, να περάσω, να πάνω, όλα, να τα πλουμίσω όλα. Μπράβο. Όλα, Πολύ γενικώς. ωραία. Πολύ ωραία. Γενικώς. Μπράβο κυρία Δεσποινα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Ναι. και χαρήκαμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη που μας έδωσες. Ευχαριστώ, αγάπη. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Άνοιξε να δούμε τον αργαλιό. Α, μπράβο, μέσα. Λοιπόν, εδώ είναι το Μέσα σπίτι της. Α, έλα. Ναι. Εδώ είναι το σπίτι. Αυτό στο μπαστούνάκι σου. Όχι, έτσι. Να, αυτές τις φορεσιές κάνε να δει. Τα παιδιά αριστερά. Ελάτε. Τον έχεις εδώ τώρα στην αποθήκη, ναι. Θα βγάλουμε τον αυτό μονάχα. Αυτό και άλλα να Για μην μισό τραβήξεις, λεπτό. δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ναι, κάνουμε μόνο αυτό. Καεί λάμπα φαίνεστε. Πού, εδώ. Ναι. Γεια σας μαμή. Έλα να μπεις, δεν έχει λάμπα. Έλα. Πρόσεχε το σταυρίτι. Αν πας από εκεί και το βγάλεις μόνο έτσι. Αυτός είναι ο αργαλιός. Ναι. Μάλιστα.
Σιγά και εσύ σκαλάζεις. Το βλέπω. Αγία μου. Να πως γίνοτανε. Έχει πάνω αυτό. Το σπίνα πάνω με κορφάδια. Ναι, είναι πολύ παλιό. Το φάμα έτσι. Αυτό το πράγμα γινότανε. Και το φάμα που κάνει η γυναίκα. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, θα δει. Κυρία Δεσπινά, φαίνεις. Όχι ποιον, Δεν μπορώ. Το έχεις